Σε αυτό το βίντεο, η περιήγηση στον κόσμο των βοτάνων συνεχίζεται με τα γράμματα Γ και Δ. Από την αρχαιότητα μέχρι τις μέρες μας, τα φυτά παραμένουν συνδεδεμένα με θρύλους και παραδόσεις που ξεπερνούν τα σύνορα της χώρας μας. Συνεχίζουμε να ξεκλειδώνουμε τους συμβολισμούς πίσω από κάθε όνομα, ανακαλύπτοντας ποια θεωρούνται φορείς καλής τύχης και ποια κρύβουν άλλες πιο σύνθετες σημασίες. Και βέβαια, αν δεν το έχετε ήδη κάνει, μην παραλείψετε να δείτε το προηγούμενο βίντεο της σειράς για τα γράμματα Α και Β που εμφανίζεται τώρα στις οθόνες σας. Γαϊδουράγκαθο. Δύναμη, προστασία, αντοχή, θεραπεία, άμυνα ενάντια στο κακό και την υπερεκτίμηση δυνάμεων. Εξουδετερώνει κατάρες και τα αγκάθια του αντιπροσωπεύουν τον φραγμό απέναντι στην αρνητική ενέργεια. Γαρδένια. Αγάπη, ειρήνη, θεραπεία, πνευματισμός. Γαριφαλάκι. Πάθος, προστασία, δύναμη, θεραπεία, βαθιά αγάπη, πλούτος, εξορκισμός, γονιμότητα, θάρρος. Στην παραδοσιακή ιατρική συνδέεται με τη δύναμη και την ανακούφιση του πόνου. Γεντιανή. Αγάπη, δύναμη. Συμβολίζει την νίκη επί των δυσκολιών, το σθένος και την πικρή αλήθεια λόγω της έντονα πικρής της γεύσης. Γεράνη. Κοινωνικότητα, θεραπεία, γονιμότητα, αγάπη, προστασία, καλή υγεία, ευγένεια, αληθινή φιλία. Το κόκκινο γεράνι ειδικότερα συμβολίζει την παρηγοριά. Γιασεμί. Αγάπη, πλούτος, προφητικά όνειρα. Γιούκα. Προστασία, εξαγνισμός, μετάλλαξη. Γκί. Προστασία, αγάπη, κυνήγι, γονιμότητα, υγεία, εξορκισμός. Γκίνγκο μπιλόμπα. Ελπίδα, διαδικότητα, αθανασία. Θεωρείται το ζωντανό απολίθωμα της φύσης. Γκότζι μπέρι. Μακροζωία, ζωτικότητα, ευεξία, αιώνια νιώτη. Έχει βαθιές ρίζες στην ασιατική παράδοση ως σύμβολο δύναμης. Γκουαρανά. Ενέργεια, αντοχή, πνευματική εγρήγορση. Γλυκόριζα. Αγάπη, πάθος, αφοσίωση, συμπάθεια, γλυκύτητα ζωής, συγχώρεση, συμφιλίωση. Δαμάσκηνο. Θεραπεία, αντοχή, ελπίδα, υπομονή, προστασία, μακροζωία, πλούτος, υγεία, αρετή, ρομαντική αγάπη. Δάφνη. Δόξα, νίκη, αθανασία, πνευματική ανάταση, μαντεία, θρίαμβος, αριστεία, αιώνια ζωή, σοφία, τέχνες, προφητεία, διαίσθηση, προστασία, κάθαρση. Δέντρο λίβανο. Μνήμη, αφοσίωση, πίστη, φιλία, αγάπη, ανάμνηση, προστασία, πάθος, πνευματικές δυνάμεις, εξορκισμός, εξαγνισμός, θεραπεία, ύπνος, νεότητα, ευτυχία, γονιμότητα, καλή τύχη, κάθαρση, διώχνει την αρνητική ενέργεια, τους εφιάλτες και τις ασθένειες, καθαρίζοντας τον χώρο. Διαβολόχορτο. Προστασία, ύπνος, χρησιμοποιείται για να εξουδετερώσει κατάρες, διαδικότητα μεταξύ ζωής και θανάτου, μυστικισμός, κίνδυνος, πνευματικό ταξίδι, όνειρα, μαγεία, σκοτεινές δυνάμεις. Δίκταμο. Έρωτας, πάθος, νεότητα, ανδρεία, θεραπεία, αποκλειστικότητα, γενναιότητα, θάρρος, τόλμη, θεϊκή φροντίδα, μοναδικότητα, σπανιότητα. Διόσμος. Φιλοξενία, καθαρότητα, αναζωογόνηση, σοφία, εξορκισμός, κάθαρση, προστασία, καλή υγεία, πνευματική διάβια, αιώνια αγάπη, φιλοξενία, υποδοχή, μεταμόρφωση, θεραπεία. Για τα περισσότερα από τα βότανα που αναφέρθηκαν, υπάρχουν στο κανάλι μας αναλυτικά βίντεο. Πάρτε μια γεύση και αν σας ενδιαφέρουν θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους κάτω από το βίντεο στην περιγραφή.